Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης, και έτσι λοιπόν αυτό που θα σου πω επίσης είναι για το hype, υπάρχει τώρα είπαμε σαν ενέργεια, άμα το δεις πάτησέ το για να ανεβαίνει το βίντεο σε περισσότερους, να γίνεται πιο ορατό σε περισσότερο κόσμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Μισό λεπτό να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια ιστορία θα βγει. Ποια ιστορία θα βγει. Βασίλισσα νερού. Μάλιστα. Έχει δίκιο που βγαίνει αυτή η κάρτα. Γιατί έχουμε πολλά γεγονότα που περιμένουμε από εδώ και πέρα, ειδικά μέσα στο Σεπτέμβρη, μεγάλες αλλαγές σε αυτή τη Βασίλισσα. Έχουμε τα 2 πρώτα δεκαήμερα που θα συμβούν πάρα πολύ ωραία γεγονότα στη ζωή τους, μεγάλες αποφάσεις, αλλαγές τεράστιες, και έχουμε το τρίτο δεκαήμερο που, πώς το λένε, έχουμε και το τρίτο δεκαήμερο το οποίο, επειδή επιστρέφει ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας εκεί, θα δούμε ποιοι πήραμε τα μαθήματά μας και ποιοι κάνουμε τα ίδια λάθη, που εδώ θα είναι μια σύγκρουση με τον εαυτό μας τώρα. Και μπορεί να χρειαστεί να αλλάξουμε πρόσωπα, να φύγουν κάποια πρόσωπα από τη ζωή μας, τα οποία μπορεί εκείνη τη στιγμή να μας στεναχωρεί. Αλλά είπαμε ότι ό,τι είναι να γίνει, γίνεται για το καλό μας. Εμένα δεν με απασχολεί αυτό με την έννοια ότι αυτές οι αλλαγές είναι ότι περισσότερο οι αναποφάσιστοι, όσοι είμαστε αναποφάσιστοι, εκεί ότι θέλω να αλλάξω τη ζωή μου ή όχι. Γιατί αν δεν θέλεις την αλλάξει τη ζωή σου, θα ζήσεις μια ίδια κατάσταση. Στο λέω και στο ξαναλέω αυτό το χρονικό διάστημα, αλλά είναι πολύ ιδιαίτερη χρονική περίοδος αυτή για τους ιχθύς, ιδιαίτερα του τρίτου δεκαημέρου, ξαναλέω. Τα άλλα 2 δεκαήμερα τα έζησαν, γι' αυτό και τους έρχονται τώρα τα καλά. Στο τρίτο δεκαήμερο, αν είσαι ξεκάθαρος, ξεκάθαρη τι θέλεις, αν έχεις δουλέψει λοιπόν με τον εαυτό σου όπως βγάζει εδώ, δεν θα υποφέρεις, ενώ κάποιοι άλλοι όσοι κρατάτε θυμό μέσα σας και δεν αλλάζετε την ενέργειά σας, θα συνεχίσετε μέχρι και τον Μάιο έτσι και θα δείτε τότε τον Μάιο τι θα γίνει. Γιατί αναφέρομαι συνέχεια συγκεκριμένα στους ιχθύς, το είπαμε το λόγο. Εγώ ρε Μαρία δεν είμαι ιχθύς, παράδειγμα. Δεν είσαι ιχθύς, αλλά μπορεί να Παρθένος, τοξότης, δίδυμος, θα δεις αν είσαι, γιατί σε επηρεάζει και θα δεις μέσα στο χάρτη σου που είναι όλα αυτά και να δεις πού σε επηρεάζει. Εντάξει, ένα ζώδιο τα βλέπουμε εδώ αρχικά, είπαμε δεν μιλάμε αστρολογικά, έτσι. Υπάρχουν οι κατάλληλοι γι' αυτό. Εμείς εδώ λέμε σε τι επηρεαζόμαστε ενεργειακά από αυτό το λόγο. 10 ξύφη μας δείχνεις ότι στο παρελθόν έχεις προδοθεί και τόσο πολύ μάλιστα που δεν είχες από κάπου να πιαστείς. Στο τώρα μας λες ότι έχω πάρει την εκπαίδευσή μου, έχω καταλάβει τα λάθη μου. Κάποιοι και κάποιοι άλλοι όχι, ξεκάθαρα στο λέω αυτό. Είμαστε σαν είμαστε μισή-μισή. Κάποιοι να πήραμε τα μαθήματα, κάποιοι να μην τα πήραμε. Γιατί δυστυχώς ανήκω κι εγώ στο τρίτο δεκαήμερο του ιχθύ, οπότε ας τα αναβάνε. Θέλω να πιστεύω ότι τα πήρα, θα δείξει. Και δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικά αυτό, έτσι, έχει να κάνει με οικογένεια, με παιδιά, με οικονομικά, επαγγελματικά, ερωτικά, όλα. Okay. Άρα, σαν τίτλο θα μπορούσα άνετα να βάλω οι μεγάλες ριζικές αλλαγές που έρχονται, αν σύμφωνα με τα μαθήματα που πήρα ή όχι. Αλλά είναι πολύ μεγάλος τίτλος, αλλά καταλαβαίνεις τώρα. Από την άλλη εσύ περιμένεις μία αγάπη, για την οποία έχεις κάνει θυσίες, χαμός έχει γίνει εδώ. Σε ενδιαφέρει ένα άτομο και μου λες ότι έχω μια ροή
διαισθητική, δηλαδή διαισθάνομαι εδώ και πάρα πολύ καιρό πράγματα και νιώθω την ζέστη αυτού του ανθρώπου, δηλαδή το νιώθω σαν να είναι δίπλα μου αυτός ο άνθρωπος. Νιώθεις την ανάσα του που λέμε. Για να δούμε αυτός ο άνθρωπος τι κάνει. Για να δούμε βασικά τι γίνεται εδώ πέρα. Γιατί από ό,τι κατάλαβα έχουμε πολλά να λύσουμε. Ακριβώς, Σκορπιός εδώ. Ναι, Βασίλισσα νερού είπαμε. Όλα τα ζώδια. Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς. Λοιπόν, είμαστε στην φάση ακριβώς των μεγάλων τεράστιων αλλαγών που είπαμε ότι έχει ξεκινήσει από τον Νοέμβριο αυτό. Μας επηρέασε τον Μάρτιο και πάει τώρα το Σεπτέμβριο να ολοκληρωθεί αυτή η ιστορία. Θυμήσου τι είχε γίνει το Νοέμβριο, θυμήσου τι έγινε το Μάρτιο και θα δούμε τι θα ολοκληρωθεί, τι έπρεπε να αλλάξεις τώρα για το Σεπτέμβριο. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να σου πω εδώ με την κάρτα του Σκορπιού, είσαι λοιπόν στη φάση που αναγεννάσαι, αλλάζεις, έβγαλες τα 9 πεντάκτηνα, μιλάμε τώρα για τρομερή εκπαίδευση του εαυτού σου. Όσοι μπήκατε λοιπόν στη διαδικασία να δουλέψετε με τον εαυτό σας, με αυτογνωσία, με προσευχή, με διαλογισμό, όπως ο καθένας βολεύεται, είστε σε αυτή τη φάση ακριβώς αυτές τις αλλαγές. Ήρθε η ώρα λοιπόν να προχωρήσεις παρακάτω και να αφήσεις οτιδήποτε σε κρατάει πίσω και να ελευθερωθείς ξεκινώντας από την αρχή σε μία άλλη πόρτα. Υπό τις πεντάκτηνων έρχεται κάποιος εδώ, είτε καινούρια γνωριμία βγαίνει έντονα και η επανασύνδεση βγαίνει έντονα με έναν υπότι πεντάκτηνων που καθυστέρησε, Παρθένος εδώ. Πού γίνονται όλα αυτά? Στο ζώδιο της Παρθένου. Κατάλαβες? Γι' αυτό συνδέονται νερό και γη. Λοιπόν, τι έλεγα? Αυτός ο υπότης που μέχρι τώρα καθυστερούσε να έρθει στη ζωή σου, είτε καινούρια γνωριμία ξαναλέω, είτε επανασύνδεση, λέει ότι μπορείς να βασιστείς πλέον σε αυτόν. Σε περίπτωση που είναι επανασύνδεση είναι λίγο φοβισμένος, είπαμε γιατί έχει αργήσει, και από την άλλη πλευρά μας λέει και στην καινούρια γνωριμία και στην επανασύνδεση ότι θέλει να έρθει αφοσιωμένος απέναντί σου, όχι απέναντι σε σένα, αφοσιωμένος, θέλει να έρθει με σταθερότητα και έχει γίνει λίγο πιο συντηρητικός. Θα είναι πιο αποδοτικός στην αγάπη και θα είναι, πώς το λένε, το πιο βασικό είναι ότι θα έχεις μία βάση. Πολύ ωραία ενέργεια, φύλακας άγγελός σου. Βασιλιάς Ράδων. Βασιλιάς Ράδων έχει να κάνει με το λιοντάρι, αλλά είπαμε Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς με τη Βασίλισσα του νερού, Κρυός, Λέων, Τοξότης, Βασιλιάς Φωτιάς. Μας λέει λοιπόν ότι βλέπεις, δες εδώ τι ωραία που το δείχνει, αρχικά ότι έρχεται, κάνει βήματα. Δεύτερον, ότι μπορεί να είναι στο εξωτερικό. Τρίτον, ότι είναι σε μία στρατηγική θέση. Τέταρτον, είναι ότι σχεδιάζει για σας τους δύο. Πέρα από τη στρατηγική σχέση και όλα αυτά, δείχνει ότι τώρα έχει τη μεγάλη δύναμη, βρίσκει τη δύναμη τέλος πάντων για να έρθει κοντά σου. Αυτόν τον ενδιαφέρει πάρα πολύ η εικόνα, πάρα πολύ εικόνα που μπορεί να έχεις. Άρα γι' αυτό εσείς που έχετε φτάσει στα 9 πεντάκτηνα, δηλαδή αρχίσατε να ενδιαφέρεστε για σας, αλλάξατε τη σήματα, όλα αυτά, τα πάντα, γιατί είπαμε τον ενδιαφέρει αυτό τον βασιλιά, αυτή η ενέργεια, κάπου σε παρακολουθεί, κάπου βλέπει, κάτι κάνει και σχεδιάζει και το λέει, το συζητάει με κάποιον. Πάρα πολύ ωραία, εξαιρετικά, και θέλει να γυρίσουν τα πράγματα, να έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Θέλει λοιπόν να αλλάξει τα πράγματα. Πάλι βλέπεις έχουμε ένα φιλικό πρόσωπο και εσύ εδώ περιμένεις αυτές τις αλλαγές. Είσαι έτοιμη για τον τροχό της τύχης, είσαι έτοιμη για το τι έχει γραφτεί στο υποσυνείδητό σου ως πεπρωμένο. Και είσαι έτοιμη γιατί έχεις καταλάβει το κάρμα σου. Το έχεις καταλάβει. Έχεις καταλάβει ότι κάτι συμβαίνει ιδιαίτερο εδώ πέρα. Είναι ένας κύκλος ζωής, είναι γεγονότα πρόσμενα, αλλά προς την καλή κατεύθυνση για σένα. Που μπορεί κάποιοι, επειδή βλέπω ότι γράφετε συνήθως που λέτε «Α, εγώ δεν περιμένω τίποτα, η ζωή μου είναι χάλια» και αυτά τα γνωστά. Γι' αυτό μιλάμε για πρόσμενες αλλαγές και για κύκλους που κλείνουν και ανοίγουν άλλοι κύκλοι. Κύκλος, βλέπεις εδώ τη γη,
Άρα έχουμε 1, 2, 3 κύκλους έχετε κλείσει. Θα μου πεις, τι με ωφελεί αυτό να το ξέρω? Δεν σε ωφελεί σε τίποτα να το ξέρεις. Σε ωφελεί μόνο ότι και οι δυο αλλάζετε και γίνεστε άλλοι άνθρωποι. Αλλάζουν οι άνθρωποι, βεβαίως, μεταμορφώνονται, διορθώνουν κακό κείμενα όταν παίρνουν τα μαθήματα. Για να φτάσουν στο 15 που είναι το απόλυτο σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά τους και τα ερωτικά τους. Άρα εκεί χρειαζόταν ενέσεις τόνωσης για τον έναν και για τον άλλον και εκεί είναι οι αλλαγές και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά. Καινούριες γνωριμίες μέσα σε επαγγελματικό χώρο, κάποιοι φεύγετε στο εξωτερικό, έχετε πόσο καιρό το βγάζετε αυτό, κανένα δίμηνο. Έρχονται από το εξωτερικό, πάτε στο εξωτερικό για δουλειά και εκεί θα συναντήσετε το άλλο σας μισό και θα κάνετε μια καταπληκτική οικογένεια. Αυτό είναι για τις καινούργιες γνωριμίες. Για την επανασύνδεση είναι το ίδιο, δηλαδή και εσείς μπορεί να φεύγετε, κάποιος να έρχεται να σας συναντήσει από απόσταση γιατί είχε φύγει για δουλειά ή θέματα εργασίας σας κρατούσαν σε απόσταση. Επίσης, εδώ επειδή βλέπουμε δαχτυλίδια, χαμό, μπορεί να ήταν κάποιος ή εσύ παντρεμένοι και να έπρεπε να ξεκαθαρίσετε πολλά πράγματα. Εδώ λέει υπάρχει αγάπη, αγορά σπιτιού βλέπουμε, τύχη χρήματα, αστέρι μπροστά σου, πολύ δύναμη στο μέλλον. Ο ήλιος τα ξεκαθαρίζει όλα, έχουμε μια έκλειψη ηλίου μέσα στο Σεπτέμβριο, προτάσεις γάμου, γνώση, το πάνω απ' όλα είναι η γνώση. Εδώ που έχετε λάβει 15 πια γίνατε φωστήρες που λέμε, στο τι είναι το καρμικό, ξαναλέω. Και ίσως πραγματικά κάνετε και κάποιο σεμινάριο αυτό το χρονικό διάστημα ή τι κάνετε, είπαμε και άλλες φορές το έχω πει, ολοκληρώνεις ένα πτυχίο σου που μπορεί να σε οδηγήσει στο εξωτερικό. Ο κόσμος, δεν έλεγα τίποτα άλλο. Μα όχι, θα πω αυτό γιατί αυτό πρέπει να πω. Ο κόσμος πολύ σε οδηγεί προς τα έξω όλο αυτό, δες την ενέργεια πως πάει, κινείται για να αλλάξει τα πράγματα λοιπόν. Πολύ χαρούμενη αυτή η κυρία για αυτές τις αλλαγές, πολύ αποφασισμένη. Σου λέει εδώ πέρα ότι εγώ είμαι μια χαρά τώρα, κατάφερα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Νάτι και η αγορά σπιτιού, μεγάλες ευκαιρίες, τι ωραία. Νάτος και ο βασιλιάς νερού, βασίλισσα νερού, πριν τη θυμάσαι που βγάλαμε, βγήκε το τέρι της εδώ. Σου είπα πριν ότι αυτός σε παρακολουθεί εδώ, βέβαια, σε παρακολουθεί. Δεν ξέρω αν μένει σε κάποιο νησί ή αν η περιοχή του βρέχεται από νερό, σε ό,τι έχει να κάνει λίμνη, ποτάμια και τέτοια. Τώρα σου είπα όλη την Ελλάδα, αλλά τέλος πάντων, ακόμη και το εξωτερικό όμως το τονίζω. Δεν ξέρω αν είναι ιχθύς αυτός ή σκορπιός ή καρκίνος, αλλά ξέρω ότι θα πάρεις μια πολύ μεγάλη λαχτάρα. Και έχει κάποιο εμπόδιο όπως βλέπεις εδώ, προσπαθεί να κάνει κάποιες ζημιές, αλλά δεν υπάρχει πιθανότητα γιατί έχεις τον φύλακα άγγελό σου εδώ που δεν θα αφήσει πια να γίνει καμία ζημιά. 8 πεντάκτηνα. Αυτό το άτομο εσύ έπρεπε να το αντικρούσεις, δηλαδή μπορεί να σε θεωρούσε λίγο, επειδή ξέρεις είναι λίγο υπερόπτες οι βασιλιάδες της φωτιάς, μπορεί να θεωρούσε ότι έλα μωρέ εντάξει δεν τρέχει και τίποτα, χωρίσαμε, οκ, όλα καλά και την πάτησε και του κάνει και λίγο εντύπωση αυτό, ναι αλλά δεν το περίμενε πόσο ψηλά θα ανέβεις εσύ ενεργειακά και τώρα βλέπεις ότι σε διεκδικεί. Εδώ βγαίνουν και οι δύο με την καινούρια γνωριμία και την επανασύνδεση που λέγαμε. Μη σου πω και ένας τρίτος βγαίνει, τέλος πάντων. Σε διεκδικεί λοιπόν τώρα γιατί αρχίζει και σε θαυμάζει, το τονίζω αυτό. Έχει μεγάλη σημασία για αυτόν τον βασιλιά αυτό το πράγμα που λέω. Άρα πραγματικά έχεις κάνει τα δυνατά για να βρεις την αξία σου, να δώσεις εσύ αξία στον εαυτό σου, αυτό που φωνάζω συνέχεια και να ανεβάσεις εσύ τώρα τα υψηλά στάνταρ στο μεταξύ σας και να αναπτύξεις τον εαυτό σου τόσο πολύ που να κάνει και σε σένα εντύπωση. Αυτό όμως όλο σε οδηγεί, είπαμε, στην επιτυχία και στις αλλαγές. Τροχός, για να δούμε. Υπότης ράβδον, αλλάζουν τα πράγματα με έναν υπότη ράβδον, ένα τοξότη εδώ. Έχουμε ένα τερατάκι ακόμα στη διαδρομή, αλλά βλέπεις ότι αυτός απομακρύνεται και κρατάει μία ενέργεια που είναι για σένα. Προσπαθεί, είπαμε, κάποιος να βάλει εμπόδια και μάλιστα θα σου έλεγα ότι η σχέση με αυτόν τον άνθρωπο είναι εμπόδιο, τελειώνει το ένα εμπόδιο, έρχεται το άλλο, άμα βγει και ένα 7 ράβδον τώρα θα τρελαθώ. Εμπόδιο λοιπόν, φεύγει το ένα, βρίσκεται άλλο, ξαφνικά λες
Μα γιατί ρε παιδί μου τόσα εμπόδια, γιατί τόσα εμπόδια, δηλαδή ε, είναι σαν να λες ότι δεν μου τύχαινε μέχρι τίποτα καλό μέχρι τώρα και είναι σαν για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να μην πίστευες ότι μπορούν να αλλάξουν αυτά τα πράγματα. Για εξού και έπρεπε, είπαμε, να εκπαιδευτείς πάνω σε αυτά. Για να δούμε τι άλλο μας λες. Εκπαιδεύεσαι λοιπόν για τον τροχό και την καινούρια αρχή. Ο καλός μάγος έχει ένα πολύ ωραίο στοιχείο, ότι σου δίνει και δύο στοιχεία. Σου δίνει τις δυνατότητες και σου δίνει και τους πόρους για να τα κάνεις όλα αυτά. Οι πόροι είναι το μυαλό σου, είναι το πάθος, φωτιά, είναι τα κύπελα, η αγάπη και είναι και τα χρήματα. Γι' αυτό σου λέω μας βγάζει σήμερα και χρήματα. Τώρα αυτά τα χρήματα, έκανες κάποια δουλειά εσύ που άρχισε να αποδίδει τώρα και να σε ανεβάζει τόσο πολύ, πήρες κάτι κληρονομικό, γιατί τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με αυτό, βρήκες, πήγες στο δημόσιο, σε καλέσανε εκεί, κάτι δείχνει με εκπαίδευση που κάνεις εκπαίδευση κόντρα στην εκπαίδευση για να ανεβείς πολύ και εκεί έτσι αρχίζει και ολοκληρώνεται κάτι. Τα παιδιά δείχνει επίσης μια επιτυχία εδώ, τα δικά σου παιδιά, τα δικά του παιδιά, παιδιά. Και όπως σου έλεγα λίγο πριν, κάνεις αυτή την καινούρια αρχή έχοντας όλες τις ικανότητες και όλους τους πόρους για να πετύχει. Άσος ξυφών. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να υποθούν όλες οι αλήθειες που στο παρελθόν μπορεί ένα σκορπιός εδώ να μας τις έκρυβε. Γιατί ρε Μαρία, γιατί ο σκορπιός κρύβεται συνήθως. Δεν μιλάει πάρα πολύ, τα κρύβει λίγο μέσα του και όταν ειδικά είναι και λίγο ανώριμος δεν μπορεί να το διαχειριστεί όλο αυτό. Και μάλλον έπρεπε να περάσει και τα δικά του σκοτάδια. Μην ξεχνάς ότι ο βασιλιάς νερού είναι και λίγο επιρρεπής σε πράγματα. Έτσι, και αυτό βγαίνει τελευταία πολύ. Ακριβώς, έπρεπε να ξεπεράσει λοιπόν κάποιον χωρισμό αυτός ο άνθρωπος. Κάπως στη ζωή του καταστράφηκε. Δεν ξέρω αν ήταν ο δικός σας γάμος ή κάποιος άλλος γάμος, πάντως έπρεπε να ξεπεράσει τέτοια γεγονότα εδώ πέρα, ένας πύργος, άρα κάτι έχασε σε μια στιγμή και διαλύθηκε. Γι' αυτό κλείστηκε στον εαυτό του. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. 5 κύπελα. Και εσύ εδώ λέει ότι πέρασες πολλές απογοητεύσεις στη ζωή σου, έδωσες πολλές ευκαιρίες σε ανθρώπους, καταστάσεις, λογικό είναι. Και είναι σαν αυτό που σου έλεγα πριν, ότι στο παρελθόν μπορεί να μην πίστευες ότι υπάρχουν ευκαιρίες. Αλλά τι σου λέω εγώ, πάντα υπάρχουν ευκαιρίες και εδώ πέρα είπαμε ότι υπάρχουν τα 2 κύπελα. Μια γιορτή, μια χαρά που έρχεται στη ζωή σου, που έρχεται αυτός εδώ και σου φέρνει. Και περίμενε, 1, 2, δεύτερος άσος, πεντάκτηνων, που είναι η προσφορά, η προαγωγή στα επαγγελματικά, που είναι οι οραματισμοί που κάνεις, ο οραματισμός σου, το μέλλον σου, που σκέφτεσαι το μέλλον σου, άρα κάνεις τέτοια πράγματα εσύ, ασχολείσαι με προσευχή, με διαλογισμό και τέτοια. Και γενικά είσαι σε μια φάση που νιώθεις ότι ναι, κάτι καλό έχω κάνει, κάτι καλό θα κάνω και αυτό θα γίνεται σταθερά, ακριβώς και με τα 3 κύπελα και θα έχουμε μια ολοκλήρωση σε πανσέλινο. 7 του μηνός του Σεπτέμβρη έχουμε πανσέλινο, στην Παρθένο νομίζω και στον Ιχθύ, που επηρεάζει όλα τα μεταβλητά που λέγαμε λίγο πριν, το Δίδυμο, το Τοξότη, το Ιχθύ και την Παρθένο. Εδώ κάτι άλλο που λέει με τα 3 κύπελα είναι ότι επιτέλους ήρθε η ώρα να χαρείς μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες, άρα αυτά τα στοιχεία που θα αλλάξουν θα είναι αυτά που σε μπλόκαραν στο παρελθόν, σαν να ξεμπλοκάρει η ζωή σου, ρε παιδί, σαν να πήγαινες μέχρι ένα σημείο και όλα να σταματούσανε, να μην υπήρχε σταμάτημα, ρε παιδί μου, Σκορπιός εδώ, να μην πήγαινες ούτε μπρος ούτε πίσω και ξαφνικά με τις κινήσεις και του άλλου ανθρώπου και τις δικές σου κινήσεις, γιατί και εσύ σου λέω για κάποιο χρονικό διάστημα είχες μπλοκάρει, και θα σου πω πάλι για τα 30 χρόνια εγκλωβισμού, επίσης θα σου πω και για ένα καρμικό 30 ετών, ένα καρμικό 8 ετών,
που πληρώθηκε εδώ. Και επίσης για το άλλο άτομο μας λέει ότι για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να έπαιζε και με άλλα πρόσωπα. Ο βασιλιάς Ράβδων το κάνει αυτό. Να είχε κάποια καρμικά να εκπληρώσει εκεί πέρα, να μπερδευτεί με κάποια πρόσωπα, να βάλει μυαλό που λέμε, να καταλάβει τι γίνεται στη ζωή του και αυτός. Σε είχε απογοητεύσει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, ή αν δεν ήταν η απογοήτευση από αυτόν, δεν μπορούσες να εμπιστευτείς αυτόν τον άνθρωπο. Οπότε να υπήρξαν κάποιοι χωρισμοί μεταξύ σας λόγω απογοήτευσης, λόγω ότι δεν ήξερε να σε διαχειριστεί, όχι να σε χειριστεί, γιατί είναι χειριστική αυτή, να διαχειριστεί τον πόνο σου. Γιατί αυτοί τώρα, η αλήθεια είναι, οι βασιλιάδες αυτοί, δεν τους αρέσει ο πόνος, δεν τους αρέσει να μυρολατρεί κάποιος. Λοιπόν, άρα έχουμε πολύ ωραίες εξελίξεις στα οικονομικά και στα ερωτικά. Είναι ο άσος των ξυφών επίσης, ξαφνικές ιδέες θα έχουν εξέλιξη, καινούρια δεδομένα στις πληροφορίες, δηλαδή μπαίνουν αλλιώς τώρα τα πράγματα στη ζωή σας, μπαίνουν σε μια διαφορετική σειρά τα πράγματα στη ζωή σας. Χαρές και πασχαλιές εδώ, πολύ ωραία ενέργεια μέσα από κοινωνικά γεγονότα, άρα θα γίνει ένα πολύ ωραίο κοινωνικό γεγονός στο επόμενο εξάμηνο. Πώς έχετε κάποιο γάμο εδώ μεταξύ σας. Μην μου πεις ότι δεν είστε μαζί και πώς θα παντρευτώ σε εξάμηνο. Αυτά μπορούν να γίνουν σε μία ώρα, αν θέλει κάποιος, εντάξει. Κεντρική σου κάρτα με τα 8 πεντάκτηνα είναι ότι το πιο βασικό, ότι νιώθεις πολύ καλά με σένα. Εσείς τουλάχιστον που νιώθετε. Και πολύ συγκέντρωση, έχετε πάρα πολύ συγκέντρωση στους στόχους σας. Στόχος, δεν είναι, εδώ είναι ο τροχός, αλλά βλέπεις έτσι πως σχηματίζεται, μπορεί να κάνει και το στόχο, όπως και αυτός ο βασιλιάς έχει στόχο εδώ. Βλέπεις, λέει, εγώ θα πάω τσακ εδώ, στο σημείο που είσαι εσύ. Ξέρει που θέλει να πάει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μας εδώ πέρα. Για να δούμε λοιπόν τώρα κάποιες πληροφορίες, ειδικά με τα 8 πεντάκτηνα, να δούμε εδώ πέρα τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος, τι σκέφτεσαι εσύ, είπαμε βρίσκεσαι σε ένα καλό σημείο. Δέσμευση, θυμήσου που είπα για γάμους και τέτοια, να μην λες ότι τα λέγα μόνη μου, όχι, τα βλέπω και τα λέω. Μία δέσμευση που είναι, όταν βγαίνει αυτή η κάρτα τι σου λέω, ότι έχετε δέσμευση καρμική μεταξύ σας σύνδεση. Αυτή λέει η σχέση θα έχει μια συνέχεια, μια σταθερότητα και στις υποχρεώσεις που θα έχετε μεταξύ σας, υποχρεώση μπορεί να είναι κοινωνική, επαγγελματική, οικονομική, με τα παιδιά κτλ. Θα είστε και οι δύο αξιόπιστοι. Πάνω στον βασιλιά των Ράβδων βγαίνει το αγόρι που μας ενδιαφέρει, πάνω στα 5 κύπελα βγαίνει ότι υπήρχαν χωρισμοί γιατί έπρεπε, είπαμε, να καθαρίσει το κάρμα σας. Πάνω στο βασιλιά νερού βγαίνει ότι αυτός έπρεπε να γίνει πολύ σοφός, να καταλάβει κάποια πράγματα στη ζωή του, άρα ήταν ανώριμος. Πάνω στον υπότη των Ράβδων βγαίνει ένα παιδί, που σημαίνει ο υπότης των Ράβδων έχει να κάνει με παιδί, γιατί είναι άτομα τα οποία έχουν μια παιδική ψυχή και δεν ζορίζονται. Αυτός όμως εδώ τώρα ζορίστηκε, αλλά έπρεπε να περάσει πράγματα για να ζοριστεί, χώρια από σένα. Και πάντα τι σου λέω, ότι υπήρχε πρόβλημα σε αυτόν τον άνθρωπο στην παιδική του ηλικία. Η υπότης πεντάκτηνων, ο φύλακας άγγελός σου, σε οδηγεί, δες εδώ τι κρατάει. Κρατάει ένα νόμισμα που είναι η αγάπη. Το νόμισμα έχει να κάνει και με το δαχτυλίδι που λέγαμε. Πάνω στον άσο το πεντάκτηνο, να τη κάρτα του Σκορπιού, ξανά. Σταυρώνεται εδώ, κάνει μια διαγώνιο που λέει ότι, που λέει ότι πραγματικά κλείνει ένας πάρα πολύ άσχημος κύκλος. Βλέπεις μια πύλη εδώ, αυτή που λέγαμε πριν, αλλά και ο άσος των πεντάκτηνων, όχι σε αυτή την τράπουλα, σε άλλη τράπουλα έχει μία πύλη. Έτσι, είναι μία πύλη, άρα έκανες ευχές σε πύλη. Πάμε να δούμε πάνω στον πύργο τι βγαίνει. Ο πύργος που ήταν σε χαλάσματα επάνω, δηλαδή γκρεμίστηκαν όλα, ήταν τα μαθήματα που γκρέμισαν ένα κομμάτι της ζωής σας. Τώρα βλέπεις χτίζεται κάτι
Δηλαδή πραγματικά να τριχιάζω πως το βγαίνουν οι κάρτες, πραγματικά στο λέω συνέχεια, αλλά πραγματικά με συγκλονίζει. Λοιπόν, βγαίνει επάνω η Άγκυρα, ότι θα χτιστεί πάνω στην αγάπη το νερό, πάνω στην αγάπη, όλη η ιστορία θα χτιστεί πάνω σε αυτό και στην Άγκυρα, δηλαδή σταθερότητα με αξίες. Θα μου πεις γιατί δεν είχα εγώ αξίες, είχες εσύ αξίες, άντε είχε και αυτό το άτομο αξίες, αλλά κάπου χάθηκαν αυτές οι αξίες στη διαδρομή. Έχετε λέει μια απίστευτη δύναμη μεταξύ σας. Πάμε λίγο στο εξωτερικό εδώ που λέει, είναι τύχη εκεί. Ανοίγει ένας δρόμος λοιπόν για εκεί, για κάποιους που θα σας φέρει τύχη. Καινούρια αρχή με την αρκούδα, πάρα πολύ ισχυρή ενέργεια, πάρα πολύ δυνατή ενέργεια βγάζει εδώ και ξυπνήσαμε και οι δυο μέσα από ένα λίθαργο. Οπότε τώρα τι κάνουμε, παίρνουμε την κατάσταση στα χέρια μας προστατεύουμε, έχουμε σταθερότητα, νιώθουμε αγάπη ο ένας για τον άλλον και πάμε στο Σκορπιό που μας λέει εδώ στην κάρτα του θανάτου ότι οι αλλαγές αυτές θα γίνουν μέσα από ταξίδι μεταφορικό ή πραγματικό. Πάμε στον τροχό να δούμε, στον τροχό έχουμε ένα φίδι πάνω στον τροχό. Μας σταματούσε λοιπόν ένα πρόσωπο εδώ πέρα, ένα εχθρικό πρόσωπο μέχρι τώρα, έμπαινε ανάμεσα σε εμάς και στην οικογένειά μας και στη σχέση μας με αυτόν τον άνθρωπο. Πάνω στα 15 άκτινα βγαίνει ότι αυτό το άτομο βιλδές ενέργεια φωτιάς βγάζει έντονα. Θέλει να έρθει κοντά σου για αυτήν την περιβόητη καινούρια αρχή και να δείτε πρόοδο, να εξελιχθείτε μεταξύ σας, να κάνει την κίνηση. Μας λέει ότι από κάπου αναχωρεί αυτός ο άνθρωπος, κάτι αφήνει πίσω και μας λέει ότι θα δράσει με κάποιες ευκαιρίες που ζητάει να του δώσεις. Πάμε στον Άσο Ξυφών που είναι οι αλήθειες. Εδώ όταν θα υποθούν οι αλήθειες φυσικά και τότε θα βρεθούν και οι λύσεις, γιατί είπαμε ότι η αλήθεια μπορεί να πονάει, αλλά όταν είναι αλήθεια μπορώ να ξέρω τι μου συμβαίνει, άρα όταν ξέρω τι μου συμβαίνει δεν υπάρχει περίπτωση να μην λύσω τα θέματά μου. Λύσεις λοιπόν με το κλειδί, δεδομένα, πράξεις ξανά, και ανοίγω καινούριες πόρτες στη ζωή μου, θυμίσω, ακριβώς από πάνω είπαμε είναι η κάρτα του Σκορπιού, καινούρια πόρτα. Ανοίγω λοιπόν καινούριες πόρτες στη ζωή μου που μπορεί να έχει να κάνει, είπαμε, και με τα επαγγελματικά εδώ και πάνω στη χαρά βγαίνει ότι δημιουργείται ένα σπίτι, μια σταθερότητα. Θα νιώσεις λοιπόν το σπίτι σου, η οικογένειά σου ασφάλεια μετά από δεν ξέρω πόσο καιρό πιάνει τον καθένα σας. Και λέει ότι αυτός ο δεσμός θα διακατέχεται από ειλικρίνεια και αυτό λέει θα σας ισχυροποιήσει σαν σχέση. Αυτό έλειπε στην ουσία εδώ πέρα, κάπου δεν ήταν ειλικρινής κάποιος και εσείς μπορεί να μην ήσασταν, γενικά υπήρχε ένα ψέμα εδώ πέρα. Το ψέμα μπορεί να το δημιούργησε αυτό το φίδι, αλλά πάντα λέει πρέπει να είμαστε δυνατοί για να αντιμετωπίζουμε τα ζωάκια στην ζωή μας. Βέβαια. Και άμα θα δεις τώρα αυτές οι κάρτες στη σειρά που έχω στα χέρια μου, τα κορίτσια εδώ χτυπήθηκαν πολύ έντονα, με εχθρούς, με ποντίκια, με αλεπούδες εδώ, πανικός. Για να δούμε πάνω στο αγόρι και στην αγάπη τι βγαίνει. Η γνώση που σου έλεγα 2 φορές βγαίνει αυτό, τα βιβλία, άρα τι έχει να κάνει εδώ, αυτός ο άνθρωπος ανακαλύπτει, του αποκαλύπτονται όλα, με ένα αστέρι που οδηγείστε στο μέλλον, καταπληκτικά. Πάνω στο δέντρο ζωής βγαίνει αυτή η κάρτα, σου είπα που μου αρέσει πάρα πολύ, που θα δημιουργήσει το σύμπαν τις συνθήκες για να σας φέρει κοντά, πάρα πολύ κοντά. Έχουμε την έκλειψη, ξαναλέω, θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο αυτή η έκλειψη. Κάποιοι χωρίζουν και κάποιος φεύγει από εκεί, δεν χωρίζεις εσύ γιατί εσύ είσαι χωρισμένη. Καταλαβες. Να τη δέσμευση ζωή σας, για να δούμε, και ο ήλιος. Πάντα βγαίνει το αστέρι με τον ήλιο μαζί, θα τρελαθώ. Περίεργο. Όντως, να ξέρεις και στα προσωπικά μου έτσι βγαίνει. Δεν ξέρω, κάτι σημαίνει αυτό. Αυτό που σημαίνει βέβαια είναι ότι αυτές οι εκλήψεις που τόσο πολύ αναφερόμαστε όλοι θα τα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, γι' αυτό βγαίνουν μαζί, αλλά μου κάνει τρομερή εντύπωση. Έχουμε λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο να ξεκαθαρίζει με τι?
περίμενε λίγο, με τις αλεπούδες λοιπόν, γιατί και με αυτές είχε ένα συμβόλαιο, για να δούμε πώς ξεκαθαρίζει αυτός από εκεί. Α, φεύγει Αλεπού για έναν άλλον άντρα, κλασικά, αφού είναι άπιστη τι θα κάνουμε. Επίσης εδώ έχουμε, είπαμε, και μία καινούρια γνωριμία για εμάς. Εδώ κάποιοι είπαμε θα προχωρήσετε σε καινούρια γνωριμία, που τι γίνεται. Εδώ με τύχη λέει και με γνώση, έχεις μάθει πάρα πολλά πράγματα από το παρελθόν σου, έρχεται ένα καινούριο πρόσωπο για αυτή την καινούρια αρχή, που λέει θα είναι πιο δυνατός από αυτό στο παρελθόν, που έρχεται να σε βγάλει από αυτά τα σκοτάδια σου, σε διεκδικεί ενεργειακά και είναι πολύ ισχυρός και βρίσκεται λύσεις μεταξύ σας. Οπότε εδώ δείχνει ότι προχωράτε με το αστέρι, τον ήλιο και τη σελήνη, προχωράτε μπροστά. Και αυτός ο άνθρωπος λέει ότι έχει και αυτός ένα χωρισμό στη ζωή του, από τον οποίο χώρισε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Γενικότερα η κάρτα που βγαίνει σε όλους μας είναι ότι θα γίνει κάτι πολύ ουσιαστικό στη ζωή μας, κάτι πολύ αγνό να το πω. Θα μας χαρακτηρίζει το πάθος και η ομορφιά, δηλαδή θα ζήσουμε πολύ παθιασμένα πράγματα, ακόμη και στα ερωτικά θα δούμε ότι έχουμε κάνει κάποιες αλλαγές. Θα είμαστε, να σου το πω έτσι, πιο απελευθερωμένοι. Έτσι. Α, ωραία, τα κορίτσια εδώ τα βλέπουν όλα αυτά. Λοιπόν, θα είμαστε λίγο πιο απελευθερωμένοι και θα πηγαίνουμε, πώς το λένε, σε κάτι που μας αξίζει, που να ξεκαθαρίσει τα πάντα. Αυτό το αγόρι κοιτάζει την αγάπη του, λέει πόσο τυχερός είμαι που σε ξέρω, μιλάμε για την επανασύνδεση τώρα, θέλω να έρθω κοντά σου, σας χωρίζει η απόσταση και έρχεται, κοιτάζει εσένα, τα φίδια τα αφήνει πίσω, καινούρια αρχή και με αυτόν, λύσεις μεταξύ σας, Οπα, για κάτσε λίγο, το κάνω αυτό και κάπου με τραβάει η ενέργεια, λύσεις μεταξύ σας, εδώ με τραβάει η ενέργεια. Απίστευτο. Τέλος πάντων, δεν καταλαβαίνεις τώρα τι λέω. Εγώ καταλαβαίνω όμως γιατί έχετε πάρα πολύ σύνδεση μεταξύ σας. Ένα ταξίδι, μία απόσταση και αυτό το βγάζει συνέχεια. Αλλαγές, το πιο σημαντικό είναι που βγάζει ότι θα φύγουν τα φίδια από τη ζωή μας. Γιατί, εντάξει, φτάνει κιόλας. Λοιπόν, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, κάνε, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Αν ξέρεις τώρα τη διαδικασία αυτή με τα hype, πάτησε πάνω στα hype για να ανεβάσουμε το βίντεο, είπαμε, όσο πιο πολύ μπορούμε. Και αν θέλεις επίσης, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Δευτέρα, Τρίτη, Πέμπτη και κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο, μπερδεύτηκα σήμερα. Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 και γίνεται γιατί για καθαρά ψυχαγωγικούς λόγους. Για να βλέπεις μία ενέργεια, να βλέπεις αρχικά ότι και κάποιος άλλος περνάει κάτι που περνάς και εσύ και κάποιος δυναμώνει, άρα μπορείς και εσύ και έτσι όταν δυναμώνουμε σίγουρα οδηγούμαστε σε μία επιτυχία. Ξεκολλάμε από πράγματα, καταστάσεις και προχωράμε μπροστά. Πάνω απ' όλα ίσως χρειάζεται να μάθεις και τι είναι τα καρμικά, χρειάζεται να μάθεις σε ποια ενέργεια βρίσκεσαι σήμερα. Θα μου πεις εγώ είμαι χάλια, πώς μου λες εμένα ότι εγώ θα γίνω καλά. Είσαι χάλια, ναι, αλλά γυρίζει ο τροχός. Αυτό πρέπει να ξέρεις, ότι στη ζωή μας πέφτουμε, σηκωνόμαστε, έτσι γίνεται πάντα, έτσι δεν είναι, το έχεις βιώσει. Δεν περίμενε σε μένα να σου το πω, άρα τώρα είμαστε στη φάση που πάει κάποιος να ανασηκωθεί γιατί παίρνει δυνάμεις και γιατί έχει έναν φύλακα άγγελο, μην το ξεχνάς αυτό, υπότις πεντάκτηνων, για να μας πάει κάπου πολύ μακρύτερα, μας βγάζει φαντάσου και το εξωτερικό, αλλαγές τεράστιες για τη ζωή μας. Οι εκλήψεις αυτές θα είναι τεράστιες αλλαγές για τη ζωή μας παγκόσμια, αλλά εμείς μιλάμε, είπαμε, για μας, προσωπικός τώρα ποιον πιάνει θα δείξει. Το θέμα είναι οι αλλαγές και οι λύσεις με αστέρι μπροστά μας. Το πιο σημαντικό είναι το αστέρι, γιατί
Γιατί είπαμε με το αστέρι, όταν το πιστεύω θα γίνουν τα όνειρά μου πραγματικότητα, τα θαύματα που ζητάω από το σύμπαν. Όταν δεν το πιστεύω θα έχω κατάθλιψη. Γι' αυτό διάλεξε τον πιο καλό δρόμο. Τουλάχιστον προσπάθησέ το και όλα θα πάνε μια χαρά.